Στα προηγούμενα Καλιπόρνια Teens είχε γίνει της πουτάνας. Τώρα θα γίνει της καριόλας. Θέλετε κασαράκι! Greek California Teens 4. Ο μαλάκας, ο ηλίθιος. Α, είμαι μια ψόλα. Ο γαμινιάς που τους δέρνει όλους. Η πουτάνα για τον Μπούτσο, Ο Φλόρος ο γκέι, ο ηλίθιος. Η καριόλα, η πουτάνα. Είμαι μια ξεμινιασμένη. Το κολόσπιτο. Στα προηγούμενα Καλιπόρνια. Χαλαρά σας πάω στο ξύλο ακόμα μια φορά. Χαχα, και τι πήρα μαλάκα. Αυτό το ποτό είναι σκάτα. Το σπάσα. Άμα μου ξανασπάσεις ποτρία θα σε γαμίσω. Εγώ το έκανα. Εγώ. Κάτσε κάτω μωρή πουτάνα να σε γαμίσω. Κάτσε κάτω. Σκάσε ρε. Πώς μιλάς έτσι? Εγώ. Σκάστε πουστράγια. Εγώ είμαι μπλε Power Ranger, σε γάμισα. Εγώ είμαι μπλε Power Ranger. Εγώ είμαι μπλε Power Ranger. Εγώ είμαι μπλε Power Ranger. Μπλε, εγώ πιο μπλε. Ψάφαρα μουνάκι. Δεν αντέχω. Το κεφάλι μου δεν αντέχω άλλο. Θέλω λίγο πουτσα να στρώσω στο κολάντερο. Χάσε με λίγο τώρα πω. Δεν αντέχω άλλο. Λίγο πουτσαρίγκο. Σε παρακαλώ. Ξεκόρα λίγο, δεν βλέπεις ότι σφάζω τώρα. Πω γαμίσου τώρα, έλα μη χαμιέσαι, έλα. Είσαι για τον Μπούτσο. Για τον Μπούτσο και φαίνεσαι μωρή μαλακισμένη στο διάλογο γαμιόλα. Πω. Βάλει λίγο προ να σε γάμισο μπάσταρδε. Άντε ρε γαμίσου σκατόνυμπο μαλακισμένο. Αυτός γαμάει και κάτι. Μαλάκα και πούστη. Αν δεν βάλεις προ θα γαμίσω το παράθυρο και ό,τι βλέπω έξω. Μπράβο, είσαι η νούμερο 1 πόρνη. Αχ ωραία, θα το βάλω στον κόλλο μου. Με τέτοια πουτάνα που είσαι. Κοίτα, εγώ τότε είχα πάει και με τον γέρο. Ήταν εντάξει πολύ γαμάτος. Το ξέρεις ότι είχε μια ποτσάρα. Να! Σιγά. Τι μπορεί, δεν πιστεύεις ότι είχε μια ποτσάρα? Να, γαμάτος ήταν. Κοίτα, νομίζεις είσαι μεγαλύτερη πουτάνα από μένα. Νομίζεις? Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Δεν ξέρεις πόσο ψολάρα μπορώ να γίνω. Α, ξέρεις τι πότσες έχω φάει. Όταν με γαμούσαν έπαιζες Pac-Man, πουτάνα. Νομίζεις? Αχ, τι βαθιά που ήτανε. Ναι, εμένα τα με γαμούσαν όμως. Παιδιά, μόλις έβαλα αυτό το αρκουδάκι στον κόλλο. Αχ, μπράβο, συγχαρητήρια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοίτα τι σου έφερα μωρή πουτάνα, δεν σε γουσταρείς? Ναι, είσαι πολύ. Ό,τι και να βάλεις στον κόλλο σου δεν με φτάνεις, μωρή. Να το ξέρεις αυτό. Ποτέ δεν ξέρεις, με προπόνηση θα σε φτάσω. Πες με χαμήν, με φτάνει. Σε έχω. Λοιπόν μαλάκα, εσύ τώρα νομίζεις ο γαμιάς που τους δέρνει όλους, Θα το γαμίσω από τώρα μου φαίνεται αυτόν. Λοιπόν, κάτσε κάτω και εσύ και πουτάνα να δούμε εδώ τι θα γίνει. Όπα φίλε, εγώ είμαι γαμιάς που τους δέρνει όλους είπαμε. Ας την πουτάνα να κάτσει. Εσύ είσαι ο μπλε Power Ranger όμως, λέγε. Κοίτα, εγώ ποτέ δεν είπα ότι είμαι ο μπλε Power Ranger. Έχω μια ζωή ήμουνα η Sailor Moon και μπορώ να σου το αποδείξω, ξέρεις. Μαλάκα, μπλάκα. Θα σε γαμίσω. Λοιπόν, τώρα κάτσε κάτω μη σου χώσω κανένα μπουνίδι. Για λίγο μόνο. Λέγε πορνή, πώς θα δεις για να σε γαμίσουμε και οι δύο μαζί? Δεν ξέρω. Η ταρήφα έχει πάρα πολύ ανεβεί και το μουνάκι μου έχει ανοίξει πάρα πολύ. Δεν ξέρω. Κοίτα, εμείς θέλουμε και έκπτωση γιατί είμαστε και φοιτητές, ξέρεις. Τι να πω, άμα δείξετε τα πάσου σας και με την ανάλογη στη γραμματεία θα δούμε τι μπορεί να γίνει. Κάτι θα σου δείξουμε, αλλά δεν θα είναι τα πάσα μας. Τι? Άιντε παιδιά, πάμε για καμιά παρτούζα, έλα σηκωθείτε. Άιντε. Άντε, πάμε να γαμηθούμε μέσα τα κουνάβια, άντε. Αυτό με έψησε. Θα σας γαμίσω. Άντε γαμίσου ρε μικροψόλι, θες και να γαμίσεις. Έλα πουτάνα. Μικροψόλης, εσύ και εσύ. Πάμε πόρνη, έλα. Σας έρχομαι. Σας γάμισα. Και αυτήν. Σας γάμα όλες και αυτήν. Και αυτόν. Σας γάμα όλους. Και τότε τους λέω εγώ είμαι μπλε Power Ranger. Και τους ορμάω. Πάρτα ρε μαλάκα. Μπάσταρδε. Ωραία, να ψήσουμε ένα τίποτα. Πόρνη. Θα πεις το δεσπότη Παναγιώτη.
Πόσο πόρνη μπορώ να είμαι τελικά. Καλά ήταν, μωρή. Άντε πέλα γαμίσαι με πολύ ο κόλλος. Σκάσε και εσύ μωρή πουτανάρα. Πόρε πούστη μου. Εγώ σκέφτομαι να γαμίσω κανένα γλάρο. Καλή ιδέα. Greek California Teams 4. Ναι, για το Μπούτσο, για το Μπούτσο.